που παντρεύτηκα εγώ, νοικιάσαμε, γιατί η αδελφή μου η μεγάλη που σας λέω που είχε το Ρώσο, ναι, είχε μπακάλικο αυτός εκεί και νοικιάσαμε εκεί. Και μάλιστα και ο γάμος μου έγινε σε ένα εστιατόριο εκεί, με τον άντρα μου. Η μητέρα μου, η αδελφή μου έφυγε στο σιδηρόκαστρο και άνοιξε φούρνο ο άντρας της και άρχισε και έκανε παιδιά ένα σωρό και πήρανε τη μητέρα μου εκεί και την είχανε, αλλά τους έφαγε η ελονοσία εκεί. Ζήσανε, αλλά ευτυχώς είχανε καλή ζωή και ανταπεξήλθανε. Εσείς εδώ στη Θεσσαλονίκη βρήκατε συμπατριώτες σας από το χωριό? Πολύ. Και αυτό το σχολείο που καθόμασταν ήταν όλοι οι πατριώτες μας. Και κρατήσατε επαφή και μετά? Κρατήσατε επαφή και μετά, στα επόμενα χρόνια? Πώς. Εμείς είχαμε συγγενείς, πήρανε σπίτια στην Τούμπα, πηγαίναμε, είχα ξαδέλφια από του πατέρα μου. Έτσι που βρισκόσασταν όλοι μαζί, συζητούσατε για τα παλιά, για την πατρίδα σας? Δεν συζητούσαμε, δεν θυμάμαι να συζητούσαμε. Λέγαμε τα οικογενειακά, τα παιδιά, άρχισε εγώ είχα ένα παιδί, ναι. Δεν πολύ συζητούσαμε, αλλά όταν βρισκόμαστε με άλλους ξένους συζητούσαμε για την πατρίδα μας. Εσείς οι ίδια νοσταλγούσατε την πατρίδα σας? Δεν την νοσταλγούσα. Όχι. Δεν την νοσταλγούσα γιατί όλο διωχμή και όλο κακουχίες και όλο δυσκολίες. Είχαμε και πατέρα άρρωστα, πώς να την νοσταλγήσω. Ήταν δύσκολα γι' αυτό? Βέβαια, δύσκολα χρόνια. Όταν ο πατέρας μου είχε τον τρόπο του, εμείς ήμασταν πολύ μικρά, μωρά, και έλεγε η μάνα μου τα καλά του μπαμπά σου τα χαρήκανε οι εξαδέλφες. Εγώ θυμάμαι ορισμένα αφού βλέπω τις σοκολάτες Νεστλέ και τα αυτά, και ο πατέρας μου μας έστελνε πάρα πολλά τέτοια και είχαμε και τα θυμάμαι, ας πούμε, τα τυριά τα ωραία, γιατί δούλευε σε εμπορικό από τους θείους μου. Αλλά μετά δεν ήτανε. Εγώ και η μητέρα μου στο χωριό που ήμασταν, σκέψου να έχεις ένα άρρωστο πατέρα, πρέπει κάτι να δουλέψεις. Και πηγαίναμε έξω και τα δέντρα, τα ελιόδεντρα, βγάζανε κάτι πίτσια τα λέγαμε. Και η μαμά μου έκανε εκείνα, έβγαζε τα μεγάλα και εγώ έβγαζα τα μικρά. Τυραννία δηλαδή. Από όλα, τι να το νοσταλγήσεις. Την ωραιότητα, ναι. Τα ψάρια, τα νόστιμα. Σαν πατρίδα δεν την νοσταλγούσατε? Μα καθόλου. Όχι. Ποια θεωρείτε σήμερα πατρίδα σας? Ναι, την Ελλάδα. Την Ελλάδα. Εδώ ζήσαμε ωραία. Εγώ είχα και καλόν άντρα, είχε καλή δουλειά, είχα καλά παιδιά, τα σπούδασα, με τιμούσανε. Πολύ με καλά. τα παιδιά σας μιλούσατε καθόλου για την πατρίδα σας? Μιλούσα πολύ. Σας ρωτούσανε? Μιλούσα για την ομορφιές, ας πούμε. Μιλούσα και για τα βάσανα, αλλά μιλούσα και για αυτά. Ναι. Δόξα τω Θεώ. Είχατε κάποιο σύλλογο μήπως... Εδώ. Ναι, κάποιο σύλλογο έτσι προσφυγικό? Όπως είναι οι πόντοι, δεν ήμασταν εμείς. Δεν ήμασταν, εγώ τους θαύμαζα τους ποντίους, που είστε τόσο ενωμένοι, τόσο... Εμείς σκορπίσανε ο κόσμος και μικρό χωριό. Σε λέγω, όλοι πεθάνανε πιο πολύ στο δρόμο, όπως και εσείς, ας πούμε. Τα βιβλία που διαβάζουμε, τι τραβήξανε οι πόντιοι και αυτά. Ξαναπήγατε ποτέ στο χωριό? Πήγε η κόρη μου με τα εγγόνια μου, το Γιάννη το Λάκη και το Γιώτη.
Εσείς όχι? Πήγανε και μας πήραν τηλέφωνο, μαμά είχες δίκιο, τι ωραίο το χωριό σου, αλλά της γιαγιάς σου το σπίτι δεν υπάρχουν οι στήλοι. Ναι, και ότι η γέφυρα που ένωνε την εκκλησία με το... αυτό δεν υπάρχει, η εκκλησία σας είναι αχούρη, είναι γύφτη μέσα, τέτοια εκκλησία ωραία. Εσείς πώς και δεν πήγατε, πώς και δεν πήγατε ένα ταξίδι? Πήγαινα, αλλά πήγε ένας ξάδελφος μου από τα Μουντανιά και παρολίγο να πάθει καρδιακή προσβολή από τη συγκίνηση. Και έτσι φοβήθηκα εγώ. Θα πήγαινα και μάλιστα θα πήγαινα με ακόμα που είχα τα παιδιά μου, καθόμουν εκεί στο σπίτι της Αθηνάς και ο ένας ο γείτονας είπε, ήταν θρακιώτης αυτός και θα πήγαινα με προύσα, δερμεδέση, όλα, αλλά ήρθαν τα παιδιά μου απ' έξω, ο γιος μου με τα παιδιά του, με τη γυναίκα του, τώρα πώς να τους αφήσω, θα μένανε σε μένα και δεν πήγα. Δηλαδή έχασα. Μάλιστα. Και ο άνδρας μου, ο καημένος, πολύ ήθελε να πάει στο χωριό του. Πήγανε η Αθηνά, αλλά δεν... Οι Τούρκοι, λέει, τους πήρανε γύρω να μη σκάψουν πουθενά και βρούνε λίρες και κρυμμένες και αυτά. Αλλά πήγε ο Γιάννης με την πίτσα. Μάλιστα. Και λέει ότι το χωριό μας, το χωριό αυτό είναι όλο πεσμένα τα σπίτια και καινούρια φτιάξανε. Αυτοί είχανε κουκούλια πολλά, ο άνδρας μου είχε, τους λέγανε μποτσεχανάδες. Τι θα πει αυτό? Αυτό θα πει μεγάλα σπίτια που βάζανε κουκούλια, γιατί αυτό ήταν η αυτή τους. Τα πήγαινανε στην Μπρούσα και εκεί έβγαινε το καλύτερο μετάξι. Εσείς πώς νιώθετε για τους Τούρκους σήμερα? Δεν νιώθω τίποτα. Τώρα γύρασα κιόλας. Αλλά δεν μ' αρέσουν, δεν τους θέλω καθόλου. Εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τελείωσε. Ναι.